Συγχαρητήρια, μπράβο Κέλλη μου, μπράβο, μας δικαίωσες και δικαίωσες και εμένα και όλους μας βέβαια που σε φέραμε εδώ στο live, στο live του Rising Star. Εγώ θα ήθελα, γιατί έχεις μια πολύ όμορφη, γράφεις πολύ ωραία στο φακό, έχεις μια πολύ ωραία έκφραση, δεν είναι μόνο η ομορφιά σου, είναι και η εκφραστικότητα όταν τραγουδάς. Και θα ήθελα, γιατί όχι, η Δήμητρα Γαλάνη, μέσα από αυτή τη διαδικασία, γιατί θα σε ακούσουν για αρκετό καιρό πιστεύω, θα είσαι εδώ μέσα όλο το χειμώνα, έτσι βλέπω. Θα ήθελα στο τέλος η αγαπημένη μου η Δήμητρα, που αν μας ακούει, αν δεν μας ακούει, στο τέλος όταν φύγει από εδώ πέρα, όταν βγεις από αυτό το παιχνίδι, να σου γράψει ένα τραγούδι, γιατί πιστεύω ότι σου αξίζει να πεις ένα τραγούδι ανέκδοτο της Δήμητρας και είμαι σίγουρος ότι θα το σκίσεις και θα είναι η αρχή της καριέρας σου. Θα ήταν μεγάλη μου τιμή. Είναι τρομερό. Ας κοιτάξουν επιτέλους, παιδί μου, κάποια στιγμή και αυτή η μεγάλη δημιουργή και μεγάλοι ερμηνευτές αυτού του τόπου, κάποια παιδιά σαν και εσάς που αναζητάνε τα καλά τραγούδια. Γιατί λέμε, παιδί μου, δεν βγαίνουν καλά τραγούδια. Βγαίνουν όμως καλοί τραγουδιστές. Δώστε τους λοιπόν καλά τραγούδια. Αντώνη, επιτρέψτε μου να πω ότι η Δήμητρα Γαλάνη, πολύ σπουδαία Δήμητρα Γαλάνη, έχει αναφερθεί πολλές φορές στα αρνητικά για όλα τα talent shows στην τηλεόραση. Δεν σημαίνει μιλάω, κάτι αυτό, αλλά απλώς το επισημαίνω. Δεν μιλάω να κρίνει τη διαδικασία. Να δει ένα πλάσμα όπως είναι η Κέλλη, ένα τόσο όμορφο πλάσμα, τόσο χαρισματικό και να τη εμπιστευτεί ένα τραγούδι. Τόσο απλά. Γιατί? Δεν κατάλαβα. Επειδή δηλαδή συμμετείχε. Αυτό θα ήταν ρατσιστικό να σκεφτεί ότι επειδή συμμετείχε στο Rising Star δεν θα τη γράψει τραγούδι. Αυτό θεωρώ ότι Δήμητρα δεν είναι τέτοιος άνθρωπος. Πιστεύω ότι δεν είναι τέτοιος άνθρωπος η Δήμητρα και αν πραγματικά μας ακούει, θέλω να δώσει προσοχή σε αυτό το κορίτσι. Δήμητρα, πού είναι η κάμερα, πού είναι, ποια κάμερα κοιτάζω. Εκεί, λοιπόν. Θέλω να δώσει προσοχή σε αυτό το κορίτσι και πιστεύω ότι θα σε κερδίσει. Ένα μεγάλο χειροκρότημα στην Κέλλη μας. Να είστε καλά, Κέλλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.